Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, στο έδρα του Ινστιτούτου Μοχάμετ Άλι. Βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Γιώργο Κίρτσο, τον υποψήφιο ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Σε μια συζήτηση, βέβαια, τα οποία προσπαθούμε, θυμηθήκαμε λίγο και το χθες. Είχα την ευκαιρία να ρωτήσω θέματα τα οποία αφορούν ακόμη και σήμερα πολλούς, ξέρετε, κύριε Κίρτσο, αυτά που ρώτησα. Αυτό που αναπολούμε βέβαια το χθες με τον τύπο που είπαμε, τον ισχυρό έτσι, γραπτό τύπο. Πιο ρομαντικά ήταν τα πράγματα. Δεν νομίζω. Όχι. Πάντα ο τύπος είναι ένα σύστημα εξουσίας. Είτε είναι. Ήμασταν μικρότεροι και αυτό το βλέπουμε. Εντάξει. Είτε είναι εφημερίδα, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι νέα μίντια. Είναι ένα σύστημα εξουσίας. Και τα συστήματα εξουσίας είναι αδίστακτα πολλές φορές. Αναγκαία όμως. Θυμάμαι, ας πούμε, τώρα στην εποχή του αντιβενιζελισμού και του Βενιζέλου το πόσο σκληρά ήταν τα πειράσουμε του Βλάχου προς το Βενιζέλο, αντιστοίχως της άλλης πτέρυγας, η αρθρογραφία που υπήρχε, που ήταν και για την εποχή πάλι τότε το βαρόμετρο. Και ήταν πολύ σκληρά τα πράγματα. Δεν υπήρχε ούτε ρομαντισμός, ούτε ιδεολογία. Ήταν μια μάχη εκ του συστάδιν, θα έλεγα τότε, στις δύο αυτές. Σκληρά. Αλλά ήθελα να συμπληρώσω κάτι για την οικονομία. Πότε τέλος πάντων ο κόσμος θα δει βελτίωση. Και να βάλω, αν θέλετε, και το ερώτημα που έκανα πριν τις διαφημίσεις, για να μην τηλεθεατές που να το παρέλειψα. Το δημόσιο χρέος το 9 ήταν 299 δις. Δηλαδή 129% του ΑΕΠ. Σήμερα, μετά από όλα αυτά τα πακέτα που έχουμε πάρει και όλα τα χρήματα, ανεβήκαμε στα 318 δις, φτάσαμε στο 175% του ΑΕΠ. Ένας που το διαβάζει τρομάζει. Εδώ τρομάζει. Λέω, τι γίνεται. Μα δικαιολογημένα τρομάζει. Να το εξηγήσουμε όμως. Παρακαλώ. Τι συνέβη. Λοιπόν, το αδιέξοδο του 2009 συμπυκνώνεται στο δίδυμο έλλειμμα. Όπως ήταν οι δίδυμοι πύργοι που τρομοκράτησαν τον κόσμο ολόκληρο, το δίδυμο έλλειμμα τρομοκράτησε τη χώρα ολόκληρη. Δηλαδή, 15% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος έλλειμμα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Κάναμε εισαγωγές χωρίς να κάνουμε εξαγωγές. Ο τουρισμός είχε χάσει το ρυθμό του και όλα αυτά. Και 15% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος, υπάρχουν βέβαια διαφωνίες, 12, 10, 15, επισήμως 15 τέλος πάντων, έλλειμμα, δημοσιονομικό έλλειμμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν είχαμε να πληρώσουμε τίποτα, δηλαδή έπρεπε να δανειστούμε για να καλύψουμε. Η διαφορά ήταν 30 δις το χρόνο το έλλειμμα τότε, γιατί το ΑΕΠ ήταν πάνω από τα 200, ήταν 220, κάτι τέτοιο. Τώρα έχει πέσει στα 175 νομίζω. Λοιπόν, επομένως... 221. Ωραία. Τώρα έπεσε 183. Θέλαμε 15 επί 2,2, πόσο κάνει αυτό, 33 δις το χρόνο για να καλύψουμε το έλλειμμα. Αυτό μόνο με δανεικά γινόταν. Δεν μπορείς να το καλύψεις από τη μια μέρα στην άλλη. Δηλαδή, όσο και να μάζευες το έλλειμμα, είχες το δίλημμα. Θα πληρώσω συντάξεις, ξέρω κι εγώ. Θα πληρώσω μισθούς δημοσίων υπαλλήλων, θα πληρώσω. Άρα, ώσπου να το κατεβάσεις αυτό, και τώρα πανηγυρίζουμε για το λεγόμενο πρωτογενές πλεόνασμα, αλλά έχουμε τεράστια απόσταση να καλύψουμε για να φτάσουμε στην πλήρη δημοσιονομική εξυγίανση. Τέλος πάντων, το μάζευες αυτό το χάος, αλλά την περίοδο που το μάζευες χρειαζόταν να δανειστείς. Γιατί δεν είχες πρωτογενές πλεόνασμα, είχες τεράστιο πρωτογενές έλλειμμα. Επομένως, αυτό εξηγεί την άνοδο του χρέους σε απόλυτους αριθμούς, η οποία συγκρατήθηκε βέβαια, αλλά είναι εξαιρετικά σημαντική, όπως πολύ σωστά επισημαίνεται. Από εκεί και πέρα είχαμε και το άλλο δυσάρεστο, ότι λόγω της περιοριστικής πολιτικής που ακολουθήθηκε, επήλθε συρρίκνωση του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Επομένως, το χρέος, αν και ανέβηκε ας πούμε ένα 10%, δεν ξέρω ακριβώς πόσο, σε απόλυτους αριθμούς, σαν ποσοστό επί του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος εκτοξεύθηκε από το 125% στο 175%, δηλαδή συν 50%, 45-50%, διότι κατέρευσε η βάση υπολογισμού το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Επομένως, όλα τα δυσάριστα συνέβησαν σε αυτή τη χώρα. Ενώ μόνο 5% ανέβηκε. Το 2,99 έγινε 3,18, ένα 5%. Ναι, ακριβώς. Ναι. Τώρα, μπορούσαμε αυτά να τα αποφύγουμε. Εγώ θα σας πω ότι είμαι 30 χρόνια φανατικός του εξυγχρονισμού και των μεταρρυθμίσεων, δηλαδή πιο καλά οργανωμένη οικονομία, λιγότερο κράτος, μικρότερος, ευρύτερος δημόσιος τομέας της οικονομίας, όλα αυτά τα κλασικά. Αλλά μόλις διάβασα το πρώτο μνημόνιο, ήξερα ότι το πράγμα ήταν λάθος. Διότι επειδή η κυβέρνηση Παπανδρέου δεν ήταν σε θέση να διαπραγματευτεί όταν έκανε στροφή 180 μοιρών και ήταν εντελώς ακάλυπτη, σε κατάσταση πανικού λόγω των αρνητικών εξελίξεων, βάλτε και τους απ' έξω, οι οποίοι έχουν διάφορες συνταγές που εφαρμόζουν ανεξάρτητα από τις ιδιαιτερότητες κάθε χώρας, και έβλεπα ότι οι άνθρωποι πηγαίνανε σε λάθος πορεία. Γιατί λέτε ότι δεν μπορούσε να διαπραγματευτεί? Έχω διαβάσει κατά κόρον ότι
τότε ο Παπανδρέου, λέει, μπορούσε να τους εκβιάσει, διότι όλες οι τράπεζες ήταν έρμεως στα χέρια της χώρας μας, αν είχε τον λεγόμενο default αν έκανε. Ναι, εντάξει. Η θεωρία είναι... το έκανε κούγκι, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή θα τειναζόταν στον αέρα και θα έπαιρνε μαζί. Και... Όλοι μαζί θα πηγαίνουν. Ναι, όλοι μαζί. Αλλά τώρα, άμα είσαι στο τιμόνι μιας χώρας, με τα προβλήματα της χώρας και τα προβλήματα του Παπανδρέου, θα έκανες αυτή τη φοβερή μπλόφα. Δηλαδή θα έπρεπε να είσαι ένας αδίστακτος πολιτικός που ευτυχώς. Ο πατέρας του θα το έκανε πάντως. Ο πατέρας Έχω διαβάσει ένα άρθρο που λέει πώς θα το έκανε ο Ανδρέας. Βέβαια ήταν υπόθεση εργασίας, γιατί ο Ανδρέας είναι σε άλλο κόσμο. Ναι, είναι σε άλλο κόσμο. Εγώ τον έχω γνωρίσει τον Ανδρέα, γιατί ήμουν συμμαθητής και του Γιώργου Παπανδρέου και ήξερα. Είχα έρθει σε επαφή με τον πατέρα του όταν ήμουν στο Υπουργείο Εξωτερικών εμπειρογνώμονας. Θα σας πω ότι ο Ανδρέας έκανε πολιτικές κινήσεις μεγάλες, αλλά στα οικονομικά ακολούθησε μια. Εμφανίστηκε επαναστατικός στην αρχή, προσαρμόστηκε γρήγορα, του ξέφυγε βέβαια η δημοσιονομική διαχείριση, αλλά έκανε και μεγάλα κοινωνικά ανοίγματα. Δεν ήταν τόσο επικίνδυνος όσο τον παρουσιάζαμε εμείς τον ελεύθερο τύπο. Εκεί θέλω να καταλήξω. Μάλιστα. Λοιπόν, πότε θα δει ο κόσμος φως? Αυτό, για να βάλω, αν θέλετε, και άλλα που με ρωτάει ο κόσμος. Πότε θα ανεβεί πάλι ο μισθός? Ο κατώτερος μισθός έπεσε πολύ. Δηλαδή το 7,27 έγινε 5,86. Κόσμο που έχει αγωνία για αυτό το πράγμα. Εντάξει, τώρα το θέμα της φτώχειας δεν είναι συνάρτηση όλων αυτών. Ανεργία. Αυτό είναι. Λοιπόν, ο μέγιστος. Το οποίο βέβαια είναι συνάρτηση της ανάπτυξης. 0,6 λέει εδώ λοιπόν, η πρόβλεψη. Ναι, 0,6 για ποιο? Για το 2014. Το 0,6 είναι πολύ μικρό. Ναι, αλλά το 2015 σύμφωνα τώρα θα μπερδευτούμε, θα τρελαθούμε στις προγνώσεις. Διότι σύμφωνα με το πρόγραμμα το 2015 αρχίζει η απογείωση με 2,9, αλλά διάβασα μια έκθεση η οποία το περιορίζει διεθνούς οίκου στο 1,5%. Είναι τεράστια διαφορά από το 2,9 στο 1,5 και τελικά πού θα πάμε? Εν πάση περιπτώσει, ο κόσμος για να αισθανθεί βελτίωση στην οικονομική και κοινωνική καθημερινότητα χρειάζεται δύο πράγματα. Πρώτον, το πέρασμα στη δυναμική ανάπτυξη. Η ανάκαμψη δεν μας φτάνει, θέλουμε την απογείωση ή τη δυναμική άνοδο. Και αφού συμβεί αυτό, που το πιθανότερο είναι ή το πιθανό είναι να συμβεί στις αρχές του 2015, χρειάζονται και άλλοι 6 έως 9 μήνες για να περάσει η βελτίωση των αριθμών στην πραγματική οικονομία, στο μικρομεσαίο. Στους συνταξιούχους θα το νιώσει, γιατί ξέρετε, ακούω τους συνταξιούχους οι οποίοι λένε δουλέψαμε μια ζωή ολόκληρη. Τώρα που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, ούτε δεύτερη δουλειά έχουμε δυνάμεις να κάνουμε, έχουμε διαλυθεί, έχουμε γίνει ένα με τη γη. Και δεν μου το λέει, ξέρετε, ένας, γιατί μπορεί να πούμε το είπε ένας. Με όποιον άνθρωπο και να μιλάω πλέον, αλλάζω στο δρόμο όταν δω συνταξιούχο, ξέρω τι θα μου πει. Και βλέπω την οργή στα μάτια του και την απόγνωση. Ναι, εντάξει, θα σας πω όμως το εξής. Επειδή τα έγραφα αυτά 30 χρόνια χωρίς αποτέλεσμα, είχα γίνει ένα είδος ασφαλιστικής Κασάνδρας. Λοιπόν, οι συντάξεις οδηγήθηκαν στα σημερινά επίπεδα, γιατί μαζί με τον συνταξιούχο που δούλεψε 40 χρόνια και έφυγε με 800 ευρώ και τώρα είναι στα 600 και αγωνιά και έχει απόλυτο δίκιο να μας ζητάει τα ρέστα γιατί είναι αδικημένος. Υπάρχει ο συνταξιούχος που έφυγε στα 48 με 2,5 χιλιάρικα, ο οποίος τέλος πάντων ροχάλιζε σε κάποια δέκο τα προηγούμενα 20-25 χρόνια. Η κυρία συνταξιούχος με τα τέκνα κτλ. Που σε 15 χρόνια έβγαλε μια αξιόλογη σύνταξη. Πήραν και ένα εφάπαξ από 150 μέχρι 250. Άμα ψάξετε στη Βουλή τα εφάπαξ θα πάθετε κατάθλιψη. Επομένως όλα αυτά πληρώνονται. Και τώρα σε ποιον απευθυνόμαστε? Απευθυνόμαστε σε αυτόν ο οποίος έχει δουλέψει 40 χρόνια και τα 800 ευρώ τα έχουμε κάνει 600 και μπορεί να γίνουν 500, ή απευθυνόμαστε σε αυτούς οι οποίοι λέει λάτισαν το σύστημα και τώρα κάνουν και αυτή κριτική? Δεν υπήρχε τρόπος να υπάρξει ένα δίκαιο κόψιμο. Δηλαδή αυτός που ήταν 40 χρόνια 850 ευρώ δεν τον ακουμπάω. Αυτός που ήταν 20 χρόνια και βγήκε στα 48, όπως λέτε, και μπορούσε ακόμα να δουλέψει και πήρε 2,5, αυτόν τον παρακουμπάω, ή αν θέλω, έλα στη δουλειά σου πίσω, γύρισε, δούλεψε. Εγώ αυτής της στρατηγικής είμαι. Έτσι έπρεπε να γίνει. Αλλά αυτό που περιγράφουμε και ακούγεται δημοσιογραφικά λογικό και αναλυτικά εύκολο, στην πράξη πώς θα πάει ο άλλος, δηλαδή ο πολιτικός, να τα βάλει με τις ΔΕΚΟ, οι οποίες έχουν προστατεύσει ορισμένα από τα προνόμια τους, πώς θα πάει να τα βάλει με τον ίδιο τον εαυτό, γιατί η πολιτική τάξη παίρνει σύνταξη χωρίς ασφαλιστικές προϋποθέσεις. Δηλαδή εκλέγεσαι βουλευτής,
Δεν ξέρω, ισχύει και για τους ευρωβουλευτές αυτό. Λοιπόν, και παίρνεις μια σύνταξη στην τετραετία πάνω. Στην ευρωβουλευτή είναι η πενταετία, ξέρετε, μια θητεία του φτάνει. Εντάξει, λοιπόν, παίρνεις μια σύνταξη χωρίς να έχει συμβάλει στο ασφαλιστικό σύστημα. Επομένως, αν θέλουμε να είμαστε δίκαιοι και σκληροί με τους εαυτούς μας για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε, να κοιτάξουμε την κοινωνία στα μάτια, εγώ θα καταργούσα όλες αυτές τις ευκολίες, βουλευτές, ευρωβουλευτές, αιρετοί, διάφοροι που διοίκησαν ΔΕΚΟ και τις ρίξαν έξω, δηλαδή τους δίνουμε και σύνταξη. Είμαστε ενθουσιασμένοι με τη δουλειά που κάναμε και τους δίνουμε και σύνταξη. Θα βάζα και ένα πλαφόν, διότι υπάρχει και το άλλο κόλπο τώρα. Ο ένας παίρνει μία σύνταξη, 2 συντάξεις, 3 συντάξεις. Παίρνει την επαγγελματική του. Ήταν στις δημοτικές εκλογές. Το ψάχνετε, ρέκορτ με ο Μητσοτάκης. Όλες τις συντάξεις του κόσμου τις παίρνει ο πρώην Πρωθυπουργός. Ο Μητσοτάκης είναι η αδυναμία μου. Έχω κάνει συμβουλός του, επομένως να χρησιμοποιήσουμε άλλο παράδειγμα. Το ψάξα, γι' αυτό σας το λέω. Είναι ο ρέκορτ με. Αλλά βάζεις ένα Εγώ θέλω να το κάνω κριτική. Απλά ξέρετε, επειδή τον παρακολουθώ πολύ προσεκτικά και να είναι γερός, γιατί δίνει και μια μάχη τώρα με το μάτι του Μπόι κτλ. Τον ακούω που πάντα πολύ προσεκτικά λέει το εξής για την οικονομία των νοικοκυριών. Ο ίδιος όμως, ενώ μιλάει τόσο πολύ για τον νοικοκυριό, είναι από αυτούς τους προνομιούχους. Και το ίδρυμά του έπαιρνε και 1 εκατομμύριο, το ίδρυμα Μητσοτάκη, το ίδρυμα Σιμίτη, το ίδρυμα Παπανδρέου, το ίδρυμα. Και δεν μπορούσα να καταλάβω Καραμαλή. Βγάλω όλα τα ίδρυματα, τα βάζω όλα. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω την προσωποποίηση, θα σας πω το εξής. Αφήστε τα ονόματα, εγώ μιλάω για τα ίδρυματα. Ένα γενναίο θέλουμε. Ένα γενναίο, ο οποίος θα πει ανώτατη σύνταξη και αθρηστική σύνταξη, δηλαδή δεν θα παίρνεις μία. 2 χιλιάρικα μεικτά. Σε όποιον αρέσει. Το κράτος δεν μπορεί. Λοιπόν, θα δείτε πόσα λεφτά θα σωθούν και δεν είναι μόνο θα σωθούν, θα γλιτώσουμε πολύ χρήμα. Θα ανασάνει ο άλλος, ο οποίος προσπαθεί να επιβιώσει με 500 ευρώ και βλέπει τους επιτίδιους του συστήματος να φεύγουν με 10 και 15 χιλιάρικα το μήνα. Συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. Άρα θέλεις να στείλεις το μήνυμα. Πρέπει να βάλεις το χέρι στην τσέπη όμως. Αν θέλουμε μια ελίτ πολιτική η οποία θα περνάει καλά και κάθε τόσο θα κάνει κριτική ότι ζούμε πάνω από τα μέσα μας και πρέπει να σφίξουμε το ζωνάρι, αλλά η ίδια είναι καλυμμένη με 150 προνόμια, δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι το σύστημα. Κλείνω το κομμάτι της οικονομίας. Το μήνυμα το οποίο, γιατί σημαντικό το ξαναλέω πολύ, είναι την ανεργία τη βάζω. Ιδιαίτερα γιατί δεν είναι τα νούμερα αυτά για τους νέους, είναι πολύ χειρότερα από το γενικό δίκτυο που σας διάβασα πριν, κύριε Κίρτσο. Τη βάζω την ανεργία, διότι η προϋπόθεση είναι ανάπτυξη. Ανάπτυξη σημαίνει δεν είναι κάτι αόριστο. Τράπεζες χρηματοδοτούν, γραφειοκρατία σταματάει, πράγμα απίθανο, και κάποια στιγμή επιτέλους έχουμε ένα φορολογικό σύστημα σταθερό, το οποίο αλλάζει κάθε ώρα. Δηλαδή, από τις 3 προϋποθέσεις, αν υποθέσουμε ότι οι τράπεζες θα έχουν την ηρεμία και θα αποκατασταθεί, τα έχετε ζήσει, έχετε πολύ μεγαλύτερη εμπειρία από μένα. Κουράστηκα να ακούω για την γραφειοκρατία. Θυμάμαι τον Αντρέα που έλεγε «Θα καταργήσω την γραφειοκρατία». Αυτό, ξέρετε, το θα εκνευρίσει και κουράσει τους πολίτες. Δεν μιλάω για το φορολογικό, τα έχετε ζήσει γιατί πολύ καλύτερα. Τι συμβαίνει έτσι, είναι τραγικό αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Εδώ η οικονομία κινείται σε 2 επίπεδα. Ο Σαμαράς και το οικονομικό επιτελείο κάνουν πολύ καλή δουλειά στο γενικό πλαίσιο. Έχουν γίνει πράγματα, δηλαδή η εξαφάνιση των δίδυμων πύργων, των ελλημάτων, της οικονομικής τρομοκρατίας, το πρωτογενές πλεόνασμα, η πρώτη έξοδος στις αγορές, πάμε για τη νέα ρύθμιση του χρέους. Όλα αυτά είναι επιτεύγματα και μπράβο τους, και νομίζω ότι αυτό αυξάνει τις πιθανότητες επιτυχίας, και γι' αυτό θέλω να ένωσα μάλλον την προσπάθεια της δυνάμεις μου με την προσπάθεια της κυβέρνησης. Από εκεί και πέρα χρειάζεται μια νέα ματιά στην οικονομική πολιτική που ακολουθείτε. Γιατί καλά είναι τα Ιμαλάια που έχουν κατακτηθεί, τα Ιμαλάια της διπλωματίας κορυφής που κάνει ο Πρωθυπουργός, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει η ραχοκοκαλιά της πραγματικής οικονομίας, και όπως πολύ σωστά επισημαίνεται, αν οι τράπεζες παραμείνουν τόσο σφιχτές όσο είναι, αν η εφορία βαράει την πόρτα μας με τέτοιες απαιτήσεις με αυτές που έχει, αν τα ασφαλιστικά ταμεία δεν δέχονται ρυθμίσεις σε βάθος χρόνου και διάφορες διευκολύνσεις, κινδυνεύουμε να μείνουμε με την ανάκαμψη και να μην πάμε στη δυναμική ανάπτυξη που έχουμε ανάγκη, και κινδυνεύουμε να μείνουμε με 27% ανεργία αντί να πάμε προς το 17% σε μία τριετία. Άρα η λογική πρέπει να είναι μια φρέσκια ματιά στην οικονομική πολιτική που εφαρμόζεται. Υπάρχουν οι επιτυχίες στην οποία μπορούμε να βασίσουμε μία βήμα-βήμα υπέρβαση της σημερινής κατάστασης. Αλλά πρέπει να κινηθούμε γρήγορα. Στέλνει το μήνυμα ο Σαμαράς που λέει ο ΦΠΑ θα υπολογίζεται διαφορετικά. Γιατί αυτό το προφανές. Εμείς καλούμαστε να πληρώσουμε το ΦΠΑ που δεν έχουμε εισπράξει. Άλλο να είσαι φοροκλέφτης με την έννοια να έχεις πάρει το ΦΠΑ στο σπίτι σου, και άλλο να είσαι μικρομεσαίος που δεν φτάνει που για παράδειγμα δεν πληρώθηκες για το εμπόρευμα ή την υπηρεσία που πρόσφερες, αλλά πρέπει να πληρώσεις και το ΦΠΑ που δεν πήρες. Αυτά υποθέτω μόνο στην Ελλάδα συμβαίνουν. Είναι πέρα από κάθε λογική.
Αυτά ο Σαμαράς νομίζω τα ξέρει, γιατί είναι και οικονομολόγος και πολύ καλός. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να κινηθούμε σε 3 μήνες πριν να έχουν δοθεί λύσεις. Γιατί αν περιμένουμε το τέλος του χρόνου να αρχίσουν οι συμψηφισμοί ή το νέο σύστημα, άμα περιμένουμε το πρώτο εξάμηνο του 2015, πώς θα αντέξουν. Πώς θα αντέξουν. Επομένως, θέλω πιο γρήγορα, πιο δυναμικά, πιο αποτελεσματικά. Αυτή είναι η λογική. Πάμε στη Θράκη. Είμαστε σε μια νευραλγική περιοχή, η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη, όπου συνήθως στην περίοδο των εκλογών δεν ξέρω πώς διαμαγείας ανασύρονται διάφορα θέματα και ενθυμούνται κατά πόσο είναι σε ισχύ ή όχι η συνθήκη της Λοζάνης, κατά πόσο είναι ένα ενιαίο κομμάτι οι τουρκογενείς, κατά πόσο είναι διαφορετικό οι Πομάκοι και οι Τσιγκάνοι και δεν είναι ένα, κατά πόσο είναι Έλληνες πολίτες, κατά πόσο υπάρχουν προσδιορισμοί, αυτοπροσδιορισμοί κτλ. Και δεν έχει και σημασία γιατί έχουν χιλιοϊπωθεί. Τι είναι αυτό που κάθε φορά όταν παίρνουμε σε βουλευτή, τα έχετε ζήσει μάλιστα εσείς σε πολύ πιο κρίσιμα, όταν είχαμε τότε τις κινητοποιήσεις με τον Σαδίκ, τα επεισόδια, πράγματα τα οποία μύριζε μπαρούτι η περιοχή. Τι είναι αυτό που όταν φτάνουμε σε εκλογές κάθε φορά. Καλά, δεν είναι μόνο οι εκλογές. Η Θράκη έχει ιδιαιτερότητες. Είναι μια περιοχή με ειδικά ζητήματα, αλλά θα σας πω ότι πρέπει και εκεί να φύγουμε μπροστά. Επειδή μίλησα με πάρα πολλούς ανθρώπους, τα προβλήματα είναι σε γενικές γραμμές τα ίδια. Δηλαδή, η έλλειψη επενδύσεων, η έλλειψη ρευστότητας, η φυγή των νέων, το γεγονός ότι ενώ είναι ανοιχτά τα σύνορα, τελικά δεν παίρνουμε εμείς τα μέτρα που πρέπει να είμαστε πιο ανταγωνιστικοί, για παράδειγμα, από τη Βουλγαρία και πηγαίνουν πολύ απέναντι. Δηλαδή, έχουμε δυνατότητες, αλλά δεν μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε. Είναι δυνατόν να χάνουμε τώρα στον ανταγωνισμό από τη Βουλγαρία? Πριν 3 χρόνια το θεωρούσαμε αδιανόητο και όμως βλέπουμε ότι το φορολογικό καθεστώς εκεί είναι πιο ευνοϊκό για τους μικρομεσαίους και για τους Έλληνες μικρομεσαίους από ότι σε εμάς. Επομένως, η απάντηση στο ζήτημα της Θράκης είναι πρώτα λύνη στα οικονομικά και κοινωνικά θέματα και μετά όλες οι άλλες οι αντιθέσεις, οι οποίες έχουν βέβαια και ιστορικές ρίζες και μπορεί να υποδαβλίζονται και από ορισμένους εθνικιστικούς κύκλους στην Τουρκία, οι οποίοι είναι και αντίθετοι στη σημερινή κυβέρνηση της Τουρκίας. Αυτά νομίζω θα πάνε σε δεύτερη μοίρα αν υπάρξει μια φάση οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης. Αλλά πρέπει να γίνουν πολλά. Δηλαδή, απορώ με τη γραφειοκρατία των Αθηνών που δεν κάθεται να λύσει συγκεκριμένα πράγματα. Άκουσα για επενδύσεις που έχουν παγώσει, για λιμάνια που δεν αναπτύσσονται και θα μπορούσαν να δώσουν φοβερές διεξόδους, για διασυνοριακό εμπόριο που γίνεται με όρους που ευνοούν την άλλη πλευρά και όχι την ελληνική, για μετεγκατάσταση επιχειρήσεων. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει για να τα αντιμετωπίσουμε αυτά? Εγώ είμαι άνθρωπος της αγοράς, του ιδιωτικού τομέα, έχω μάθει να αγωνίζομαι, ξέρω και να χάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτές οι εκκρεμότητες δεν μπορεί να συνεχιστούν. Δηλαδή, πρέπει κάτι να γίνει. Πρέπει η κυβέρνηση να ασχοληθεί με αυτά τα ζητήματα. Σήμερα η Νέα Δημοκρατία, αύριο δεν ξέρω ποιος, αλλά αυτά πρέπει να λυθούν. Είναι ένας κατάλογος 10-15 προβλημάτων που όλοι συγκλίνουν στα προβλήματα που υποδεικνύουν. Ήταν μια εμπειρία. Έμαθα πολλά πηγαίνοντας στη Θράκη. Μπαίνοντας στη τελική ευθεία των εκλογών, έχω την εξής απορία. Βέβαια, έπιασα πριν μια βολή την οποία ρίξατε λέγοντας ότι κάποιοι θα βγουν και θα ψάξουν σε ποια ομάδα θα ενταχθούν στην. Μ' αρέσουν αυτοί οι χαλαροί. Που αφορούσε έτσι το και εγώ στη ζωή μου ήθελα να είμαι χαλαρός. Δυστυχώς δεν τα κατάφερα. Ναι, το οποίο είπα θα αποφασίσουμε όταν βέβαια θα βγούμε. Ναι. Σε αυτές τις εκλογές, στις οποίες οι πολίτες θα πάρουν με μεγάλη. Έτσι πιστεύω, θέλω να πιστεύω σε ευρωεκλογές, μεγάλη προσοχή τελική τους απόφαση. Τα κριτήρια που θα πριτανεύσουν θα είναι το ποια θα είναι η Ευρώπη που θέλουμε την επόμενη μέρα. Και τι εννοώ, η χώρα μας έχει τεράστια προβλήματα, είναι αναντήρητο αυτό. Άνοιξε τώρα και κουβέντα αν θα πρέπει να υπάρξει όχι συνταγματική αλλαγή. Πιστεύετε ότι θεσμικά πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα, αρκεί μια τέτοια θωράκιση η οποία θα είναι συνταγματική, ώστε να είμαστε δυνατοί ως χώρα για να μπορέσουμε να παλέψουμε στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε? Κοιτάξτε, εγώ κάθε φορά που ακούω συνταγματική μεταρρύθμιση, αναθεώρηση, ανατριχιάζω. Ανατριχιάζω διότι δεν είμαι οικονομολόγος, δεν είμαι συνταγματολόγος ή νομικός, αλλά σκέφτομαι ότι είναι μια διαδικασία που θα εξαρτάται από 2-3 συνθέσεις της Βουλής, η οποία θα πάρει 6-7 χρόνια και θα έχουμε, ξέρω και εγώ, τον Παυλόπουλο ή τον Βενιζέλο να μας τρελαίνουν το τι πρέπει να γίνει. Εδώ πρέπει να δράσουμε. Δηλαδή, ή το λύνεις το πρόβλημα τώρα, ή δεν έχει σημασία η συνταγματική αναθεώρηση. Επομένως, έτσι όπως κινείται το πολιτικό σύστημα,
έχει κάθε δυνατότητα να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή, θέλει να μειώσει τη συντάξη του, τα προνόμια του, μπορεί να το κάνει αύριο το πρωί. Δεν χρειάζεται να κάνει αναθεώρηση. Θέλει να αναλάβει πρόσθετες ευθύνες, μπορεί να το κάνει αύριο το πρωί. Όταν λοιπόν ακούω αναθεώρηση, δηλαδή μια διαδικασία που θα σε πάει σε 5-6-7 χρόνια βάθος και θα θέλει ειδικές πλειοψηφίες και συνθέσεις της Βουλής που μπορούν να ανατραπούν την τελευταία στιγμή, καταλαβαίνεις ότι είναι το καταφύγιο αυτών οι οποίοι δεν θέλουν να δράσουν. Και εδώ πέρα οι λύσεις θα έρθουν μόνο από την πρωτοβουλία και τη δράση. Τώρα, τι θα γίνει σε 7 χρόνια. Υπάρχουν θέματα όμως, κύριε Κίρτσο, τα οποία οδηγούν σε νομικούς ακροβατισμούς. Δηλαδή, για να πάει ο Άκης Τσοχατζόπουλος στο εδόλιο που πήγε για ένα πολύ μικρό αδίκημα, πώς έκανε, το Σύνταγμα περιόριζε να είναι κατηγορούμενος. Το φέρνω ως παράδειγμα από τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Ακούω κάποιους οι οποίοι μιλούν τώρα για το ποτάμι που είπαμε πριν. Δηλαδή, μας φταίει το Σύνταγμα που τα παίρναν όλοι στην κυβέρνηση Τσοχατζόπουλου. Μας φταίει το Σύνταγμα. Αυτό είναι υποκρισία, που είναι σωστά. Υπάρχει μια θεσμική ατιμωρησία βέβαια, διότι γίνανε διάφοροι νόμοι που καλύπτανε τους πάντες και τώρα όντως τραβήξανε κάπως την ερμηνεία του νόμου για να στριμώξουν τον Τσοχατζόπουλο. Ήσαν και νομικοί ακροβατισμοί. Ναι, γιατί για τον Παπακοσταντίνου τώρα, παράδειγμα, επειδή δεν αλλάξαν το Σύνταγμα όπως σας προείπα, κάθονται και λένε ότι εκείνη η Βουλή που έγινε 6 Μαΐου του 2012 δεν έγινε αυτή η Βουλή. Ναι, μεν έβγαλε πρόεδρο τον Πολύδωρα και όλη τη σύνδεση, αλλά εμείς δεν τη λαμβάνουμε υπόψη ως Βουλή. Άρα δεν παραγράφεται το αδίκημα, άρα πάει στο εδόλιο. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, ο Παπακοσταντίνου, όλοι οι Έλληνες θέλουν να καθίσει, αν είναι αθώος να αθωωθεί, έτσι. Εγώ δεν λέω. Αν φταίει, να πληρώσει. Όμως το να πάμε σε ένα νομικό ακροβατισμό για να πάω τον Παπακοσταντίνου είναι επικίνδυνο. Γιατί αύριο μπορεί να γίνει για τον Κίρτσο, μπορεί να γίνει για οτιδήποτε. Σωστό. Γι' αυτό σας λέω ότι εγώ ανατριχιάζω κάθε φορά που ακούω για αναθεώρηση συντάγματος. Δηλαδή είναι το μήνυμα της πολιτικής τάξης ότι δεν θέλει να δράσει τώρα. Δεν θέλει... Βλέπω ένα πικ-πονγκ, κύριε Κίρτσο, γι' αυτό σας το έβαλα σήμερα στην κουβέντα. Βλέπω ένα πικ-πονγκ. Λέω ο Σαμαράς να δούμε τώρα τα θέματα τα οποία βάζει η Νέα Δημοκρατία. Βλέπω το Πασόκ βγαίνει την επόμενη μέρα, δεν είναι η ώρα, λέει, δεν τα είπαμε αυτά. Ένα περίεργο κούμπομα. Έφτασε η ώρα να πάρουμε αποφάσεις, να δράσουμε, να τελειώνουν αυτά τα ζητήματα. Πρέπει να δράσουμε, να λύσουμε τα οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν θέλουμε να διευκολυνθούμε στη διαχείριση, στη μελλοντική διαχείριση διαφόρων ζητημάτων, να προχωρήσουμε. Αλλά μην μπερδεύουμε. Εγώ θα σας τα βάλω επιγραμματικά για να μην μπερδεύω τους τηλεθεατές, δεν θέλω, γιατί ίσως τους μπέρδεψα κιόλας. Σε λίγο με το που θα τελειώσουν οι ευρωεκλογές, ξέρετε, η κουβέντα θα ανοίξει και θα ακούω κάθε μέρα. Θα πέσει ή δεν θα πέσει η κυβέρνηση. Δηλαδή πρέπει να. Άλλο θέλω να σας πω. Το απαντώ πριν τις ευρωεκλογές. Να σας το πω το εξής. Εάν δεν αποσυνδεθεί το θέμα του Προέδρου της Δημοκρατίας στο 180, δηλαδή μία ψηφοφορία, δύο, στην τρίτη δεν βγαίνει με 151. Να μην πέφτει μια κυβέρνηση γιατί ένας βουλευτής ή δυο εκβιάζουν, όπως ο Καραμανλής το 80 για να γίνει πρόεδρος, άρχισε να κάνει τη γύρα του. Εγώ είμαι πρακτικός άνθρωπος. Εάν αυτή η κυβέρνηση δείξει προς το τέλος του 2014 ότι ελέγχει την οικονομία και ότι τέλος πάντων το 2015 θα είναι πολύ καλύτερο από το 2014, ο ΣΥΡΙΖΑ θα παρακαλάει να βγάλει νέο πρόεδρο της Δημοκρατίας, γιατί διαφορετικά θα ισοπεδωθεί πολιτικά. Άρα ή θα τα καταφέρει η κυβέρνηση και όλα αυτά θα τα ξεχάσουμε, θα βρεθούν και οι πλειοψηφίες, θα γίνουν και τα 180 θα ξεπεράσουν. Ακριβώς, ή δεν θα τα καταφέρει η κυβέρνηση, οπότε θα είναι πολιτικά ευάλωτη. Θέσπιση χρονικών ορίων. Ως προς τον Πρωθυπουργό βάζει ο Σαμαράς, για περιφερειάρχες, δημάρχους, βουλευτές, για τα πάντα. Να μπουν όρια. Δεν μπορεί κάποιος, δηλαδή, και η οικογενειακρατία πολλές φορές υπάρχει, αλλά η οικογενειακρατία ο λαός αποφασίζει, ξέρετε έτσι. Αν θέλει το εγγόνι και το δισέγγονι, τι να κάνουμε. Πολλές φορές εγώ βλέπω ότι πάνε κάποια πράγματα κληρονομικά. Φεύγει ο θείος, αφήνει στο ανιψιό το γραφείο και δουλεύει μόνο του στη Β' Αθηνών. Γιατί εκεί τα γραφεία είναι πανίσχυρα, έτσι. Και αναφέρομαι στην περιφέρεια που μπορεί και ισχύει δυνατά η οικογενειακρατία. Στην επαρχία είναι αλλιώς. Και στην επαρχία. Υπάρχει βέβαια, υφίσταται αλλά όχι στο πλαίσιο της Αθήνας. Έτσι. Αλλά αυτά δεν διορθώνονται τώρα με αλλαγή νόμων. Εντάξει, μπορεί αν θες να έχεις 2 θητείες. 8 χρόνια πρωθυπουργός. Ωραία. Εντάξει. Και τι έγινε δηλαδή. Δεν κρατάει και κανείς παραπάνω, θα μου πείτε. Ακριβώς. Όχι, είναι ένα όριο το οποίο δεν υπάρχει εύκολα, δεν σπάζει. Και τι έγινε. Εντάξει, είναι καλό, παρηγορεί ότι δεν θα γίνει ένα σύστημα όπου κάποιος θα στρογγυλοκαθίσει στην καρέκλα της εξουσίας και δεν θα φύγει με τίποτα. Αλλά τώρα εδώ έχουμε επιτάχυνση του πολιτικού χρόνου. Είμαστε μια χώρα σε φάση κοινωνικής και πολιτικής αβεβαιότητας. Επομένως, τώρα παλιά ήταν αυτονόητο ότι αν έβγαινε ο Ανδρέας Παπανδρέου θα έχει 8 χρόνια για να ψάξει να δει αυτό που κάνει. Τώρα είναι ζήτημα. Έχει 8 μήνες ο Πρωθυπουργός, ή όπως λέμε, δεν θα πάει καλά η οικονομία και θα υπάρξει σενάριο αποσταθεροποίησης μέσω εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας. Ή ο επόμενος θα έχει και αυτός 8 μήνες.
στην απίθανη περίπτωση που επικρατήσει ο Τσίπρας και τέλος πάντων ευοδοθούν τα πολιτικά του σχέδια, θα αντέξει 8 μήνες αυτά που μας υπόσχεται. Δηλαδή, μια ρήξη με τη Γερμανία, μια ρήξη με τους πιστωτές, μια αναταραχή στο εσωτερικό, κατάρρευση του τουρισμού από εδώ και από εκεί. Αντέχει 8 μήνες. Πάνω να σας παραπέμω σε αυτό που λέτε, γιατί είμαι πολύ μικρότερος ηλικιακά από εσάς. Όμως θυμάμαι τσαχνά που λέγανε όταν βγήκε το 81 τον Οκτώβριο ο Ανδρέας, άκουγα τις κουβέντες από τους μεγαλύτερους και βάζαν στοίχημα. 3 μήνες. Ναι. 5 μήνες. Όχι 6. Πάνω ουδής ομιλούσε και άκουγα και έλεγα: καλά, τι θα γίνει σε τέτοιο μικρό ήμουνα. 3 μήνες, 6 μήνες, τι θα γίνει τέλος πάντων. Όλοι βάζαν στοίχημα και δίναν μήνες. Εντάξει, στοίχημα βάλανε, αλλά μπορεί ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος είναι νέος, δυναμικός και μαθαίνει και γρήγορα, πρέπει να το παραδεχτώ αυτό, να μιμείται σε ορισμένα πράγματα το στυλ του Ανδρέα Παπανδρέου, αλλά επειδή έχω μελετήσει και σαν εκδοτικός αντίπαλος τον Ανδρέα Παπανδρέου, είναι άλλη διάσταση του Ανδρέα Παπανδρέου και άλλη η κοινωνική δυναμική που εξέφραζε εκείνη την περίοδο από αυτό το χλωμό πράγμα που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς τι μήνες δίνατε στον Ανδρέα, στο στοίχημα που βάζαν όλοι τότε που θυμάμαι? Εγώ δεν ήμουν κατά του Ανδρέα Παπανδρέου. Δεν είπα να είστε υπέρ ή κατά, και πολλοί που ήταν υπέρ το λέγανε. Να σας πω, εγώ δεσμεύτηκα επαγγελματικά κατά του Παπανδρέου όταν έγινα το δεξί χέρι του Βουδούρη το 1984 όμως. Καμία αντίρρηση. Όχι το 1981, αυτό που θυμάμαι είναι κάτι τρελές αυξήσεις. Δηλαδή η σύζυγός μου που ήταν λέκτορος στο πανεπιστήμιο ξαφνικά γύρισε στο σπίτι με 40% αύξηση στο μισθό. Ποιος μπορεί να έχει αντίρρηση για κάτι τέτοιο? Ήταν σαν να κερδίσετε το λαχείο. Κλείνοντας αυτή την κουβέντα μας ενδιαφέρουσα, βέβαια, γιατί θα ήθελα να έχουμε και άλλα θέματα, κύριε Κίρτσο, όμως μας παίζει και ο τηλεοπτικός χρόνος. Πιστεύετε, έχετε εμπιστοσύνη στους πολίτες, θα πάρουν αποφάσεις και τα κριτήριά τους θα είναι τον Ευρωβουλευτή που θα στείλουν στο Ευρωκοινοβούλιο να ξέρει τις γλώσσες του, να έχει την εμπειρία, να έχει τη γνώση, να σηκωθεί στο βήμα, να μας εκπροσωπήσει επάξια? Δεν μπορώ να. Όταν βλέπω, ξέρετε τι μου κρεβεί στη Βουλή. Δεν έχετε κάνει βέβαια κοινοβουλευτικό, νομίζω, ρεπορτάζ ποτέ. Δεν έχω κάνει ρεπορτάζ ποτέ. Ναι. Δεν αντέχω να βλέπω βουλευτή να διαβάζει χειρόγραφο. Αρρωσταίνω. Με εκνευρίζει. Εντάξει, εγώ δεν θα είχα αντίρρηση. Δηλαδή, άλλο το να διαβάζει επειδή δεν μπορεί να μιλήσει και στα έχουν γράψει, και άλλο να συμβουλεύει σε κάποιους αριθμούς. Άλλο, δεν είναι να μην ξέρει το κείμενο, να το γράψουν οι συνεργάτες του και να το διαβάζει. Ναι. Εντάξει. Το απαγορεύει και ο κανονισμός αυτός. Δηλαδή, θέλω στην Ευρωβουλή αυτός που θα βγει να κελαϊδάει. Καταλαβαίνετε. Εγώ δεν είμαι υπέρ του κελαϊδήματος. Μπορώ να κελαϊδίσω προσωπικά, αλλά θα σας πω ότι δέχομαι ότι η κοινωνία είναι κάτι πιο σύνθετο. Δέχομαι ότι αυτός που θα βγει στην Ευρωβουλή μπορεί να μην είναι διδάκτορ του London School of Economics όπως είμαι εγώ, να μην έχει σπουδάσει ευρωπαϊκές σπουδές και διεθνείς σχέσεις, να μην έχει πάει στην πρώτη ελληνική προεδρία της ΕΟΚ σαν εμπειρογνώμονας το 1983, να μην έχει συμβουλεύσει πρωθυπουργό κτλ. Έχω ένα μεγάλο βιογραφικό, είμαι κατάλληλος. Παρακαλώ πολύ τους τηλεθεατές να το λάβουν σοβαρά υπόψη. Αλλά η κοινωνία είναι πολύ πιο σύνθετη. Μπορεί ένας ο οποίος να μην έχει αυτές τις δυνατότητες να μπορεί να εκφράσει ένα τμήμα της κοινωνίας που σκέφτεται διαφορετικά, που έχει άλλες προτεραιότητες. Εγώ τα σέβομαι απόλυτα αυτά, διότι η κοινωνία δεν είναι μονολιθική. Είναι διάφορες τάσεις, διάφορα ρεύματα που πολλές φορές συγκρούονται μεταξύ τους. Επομένως, με την ψήφο της, με την ψήφο των πολιτών, πρέπει να εκφραστεί η κοινωνία που είναι ένα ψηφιδωτό. Τώρα δεν μπορεί να είναι όλοι μορφωμένοι και να μιλάνε καλά κτλ. Επομένως, δέχομαι και να χάσω ακόμα από έναν άνθρωπο που έχει διαφορετικές προδιαγραφές. Έτσι είναι. Είναι η πραγματικότητα αυτή. Βέβαια, θα αγωνιστώ, είμαι κι εγώ αναγνωρίσιμος και ξέρω να παίζω. Μάλιστα. Συνάδελφε, να ευχηθώ καλή επιτυχία να έχετε. Θα παραμείνουμε συνάδελφοι ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Η ιδιότητα άλλωστε του δημοσιογράφου είναι. Δεν αλλάζει. Ευχαριστώ ποτέ για την ευκαιρία. Ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση κατά την άποψή μου. Με βοήθησες πολύ, μιλάμε στον ελληνικό και σε ένα εκπληκτικό περιβάλλον που τέλος πάντων μπορεί να μην έχει σχέση με τη δύσκολη κοινωνική πραγματικότητα, αλλά βοηθάει στη συγκέντρωση της σκέψης. Να είστε καλά, καλή επιτυχία, εύχομαι, κύριε Κίρτσο. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας σε αυτές τις ευρωεκλογές, ο κύριος Κίρτσος, ο συνάδελφος, τον οποίον πλέον οι πολίτες θα αποφασίσουν, θα έχουν την κρίση. 4 είναι οι σταυροί, αν θα είναι μέσα στις επιλογές τους. Να ευχαριστήσω και τον συνάδελφο, τον κύριο Παπα-Νικολαίδη, για την σκηνοθετική του εδώ, όπως άρεσε και στον κύριο Κίρτσο, γιατί όπως βλέπετε η δουλειά δεν αλλάζει. Στο τέλος έκανε και ρεπορτάζ, έκανε τον τίτλο της εκπομπής, έκανε και τον υπέρτιτλο και έκλεισε κείμενο, έφυγε στο συντάκτη και εσάς όμως μείνατε μαζί μας. Ευχές για ένα καλό ξημέρωμα.